Είσαι ιδιοκτήτης ρεστοράντ πάνω σε πιάτσα, σε νησί στην Ελλάδα, το οποίο πραγματικά μπορεί, αλλά υποφέρει και οι άλλοι είναι γεμάτοι, ενώ εσύ όχι. Θέλεις να στήσεις ένα καλό, δυνατό team για τη σεζόν σου, αλλά και για πολλές σεζόν. Πατώντας το link στο WhatsApp το οποίο έχω κάτω, σας δίνω την ευκαιρία να έχετε 10 λεπτά free consulting μαζί μου, τελείως δωρεάν. Από τη στιγμή που καταλάβετε ότι όντως αυτό είναι κάτι που σας αρμόζει, μετά θα κάνουμε μια συνεργασία στην οποία θα σας πω 2 πράγματα και 10 μέρες πριν ανοίξει η σεζόν σας θα είμαι εκεί, έτσι ώστε να κάνω εκπαίδευση σε 2 άτομα τα οποία θα ακολουθήσουν ένα στυλ approach και πώς θα γεμίζουμε το μαγαζί μας κάθε βράδυ. Είναι μια τέχνη πραγματικά. Για να ξεκαθαρίσω και κάτι στο οποίο θα πρέπει να είναι όντως τελείως clear για όλους. Δεν κάνω food consulting μόνο. Μπορώ να σας καθοδηγήσω και εκεί, γιατί είμαι ήδη ένας ιδιοκτήτης ρεστοράντ που κάνω consulting στα δικά μου. Αυτό που θα κάνω είναι να σας κάνω μια καθοδήγηση για το πώς φέρνουμε τον πελάτη μέσα στο μαγαζί όταν έχει να επιλέξει από άλλα 10 καταστήματα. Πώς θα του μιλήσουμε όταν πάει στο μενού μας και στρατηγικές οι οποίες υπάρχουν γενικότερα με την εμπειρία μου και με τις γλώσσες που μιλάω, έτσι ώστε σίγουρα και εσείς θα χρειάζεστε κάποιο άτομο να μιλάει 3-4 γλώσσες για να κάνει αυτό που θα τους δείξω. Ήρθε ο πελάτης στο μενού μας, κατεβαίνω κάτω, έχω ένα άτομο από το προσωπικό σας μαζί μου, το οποίο έχει να κάνει με public relations. Ήδη στις 10 μέρες που θα είμαι εκεί και θα κάνω το full training, αυτό το άτομο θα πρέπει, όπως είπα προηγουμένως, να μιλάει 3 γλώσσες τουλάχιστον, σε καλό στάδιο. Σίγουρα χρειάζεται ένα άτομο με αυτοπεποίθηση και καλή παρουσία. Μόλις έρθει ο πελάτης στο μενού, θα έχω το ένα άτομο το οποίο έχετε προσωπικό και μιλάει τουλάχιστον 3 γλώσσες όπως σας είπα. Αυτό το άτομο θα είναι μαζί μου για 10 μέρες, το οποίο θα μάθει τη τέχνη του πώς κάνουμε approach, χωρίς να παρακαλάμε, να έχουμε εμπιστοσύνη στο προϊόν μας και απλά ο πελάτης να λέει ότι εδώ πρέπει να φάμε σήμερα. Σε χώρους οι οποίοι έχουν άλλα 10 ρεστοράν γύρω και ας είναι όλοι γεμάτοι, αν υπόφερες τόσα χρόνια, αυτό θα αλλάξει. Στο υπόσχομαι. Στείλτε μου μήνυμα στο WhatsApp. Υπάρχει link κάτω από το βίντεο. Εκεί θα έχουμε ένα 10 λεπτό